Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο workout του North Zone Team Fitness 2016. Η δομή του workout διαφοροποιείται για τις δύο κατηγορίες RX και Scale. Συγκεκριμένα, στην RX κατηγορία οι αθλητές θα πρέπει να εκτελέσουν για χρόνο 60 snatches, 100 burpees και 60 επαναλήψεις clean and jerk. Ο κάθε αθλητής μπορεί να εκτελέσει όσες επαναλήψεις θέλει, ενώ δίνει τη θέση του στον επόμενο μόνο με χτύπημα των χεριών μεταξύ τους. Τα κιλά στη διαδικασία των snatch θα είναι 50 κιλά για τους άντρες και 25 κιλά για τις γυναίκες. Τα αντίστοιχα κιλά στη διαδικασία του clean and jerk θα είναι 60 κιλά για τους άντρες και 35 κιλά για τις γυναίκες. Για να θεωρηθεί ένα snatch έγκυρο, πρέπει η μπάρα να ξεκινά από το έδαφος και η υποδοχή της να γίνεται είτε με ημικάθισμα είτε με ολόκληρο κάθισμα, ενώ στη συνέχεια να κλειδώνουν τα ισχύα. Κάθε άλλη επανάληψη θα θεωρηθεί άκυρη. Για να θεωρηθεί ένα burpee έγκυρο, πρέπει να κουμπίσει το στήθος μας στο έδαφος, ενώ στην πάνω θέση να έχουν τεντώσει τα ισχύα και τα χέρια μας να χτυπήσουν παλαμάκια πάνω από το κεφάλι. Κάθε άλλη επανάληψη θα θεωρηθεί άκυρη. Ένα clean and jerk είναι έγκυρο όταν η μπάρα, ξεκινώντας από το έδαφος, καταλήγει στους ώμους μας με τεντωμένα τα ισχύα και στη συνέχεια τη φέρουμε πάνω από το κεφάλι μας είτε με split είτε με push jerk. Στην τελική θέση ισχύα και χέρια είναι τεντωμένα, ενώ η μπάρα καταλήγει πάνω από το κεφάλι μας. Κάθε άλλη επανάληψη θα θεωρηθεί άκυρη. Στην κατηγορία Scale, οι αθλητές θα πρέπει να εκτελέσουν όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορούν μέσα σε διάστημα 8 λεπτών από τις παρακάτω ασκήσεις. 30 push press, 30 burpees, 30 front squat. Η αλλαγή των αθλητών θα γίνει ανά 10 επαναλήψεις μόνο με χτύπημα χεριών μεταξύ τους. Ενώ για να προχωρήσουν στην επόμενη άσκηση θα πρέπει πρώτα η ομάδα να ολοκληρώσει και τις 30 επαναλήψεις. Τα κιλά θα είναι 30 κιλά για τους άντρες και 20 κιλά για τις γυναίκες. Για να θεωρηθεί ένα push press έγκυρο, πρέπει τα χέρια και τα ισχύα να τεντώσουν, με την μπάρα να βρίσκεται πάνω από το κεφάλι. Κάθε άλλη επανάληψη θα θεωρηθεί άκυρη. Στο front squat, μια επανάληψη είναι έγκυρη όταν κατέβουμε κάτω από τις 90 μοίρες και στην πάνω θέση να τεντώσουν τα ισχύα. Κάθε άλλη επανάληψη θα θεωρηθεί άκυρη. Καλή σας επιτυχία!